χορηγή εκπομπής. Collagen Proactive, το νούμερο 1 κολαγόνο. Για μέγιστη απόδοση κάθε μέρα, νέο Centrum Performance. Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε σε μία ακόμη εκπομπή Διαγνώσεις και σήμερα μαζί σας με ένα πολύ ενδιαφέρον θέμα από τον χώρο της ιατρικής. Θα ασχοληθούμε με τον τομέα της αγκιοχειρουργικής σήμερα, μιλώντας για την αθυρωματική νόσο των αγκίων, πώς γίνεται η διάγνωση, η θεραπεία και η πρόληψη. Στην συνέχεια θα μιλήσουμε για το ανέβρισμα της κοιλιακής αορτής, ενώ ένα μεγάλο μέρος της εκπομπής θα αφιερωθεί στο ζήτημα των φλεβών, των κυρσών και των ευρυαγκιών. Κοντά μας ένας αξιόλογος επιστήμονας, ένας ιατρός με εξαιρετική πείρα πάνω στο θέμα, ο κύριος Ιωάννης Τζορμπατζόγλου, αγκιοχειρουργός. Καλώς ορίσατε, γιατρέ. Καλώς σας βρήκα. Χαίρομαι που θα έχουμε την ευκαιρία σήμερα να κάνουμε αυτή την πολύ ωραία συζήτηση. Ξέρετε, και από την εμπειρία μου μέσα από την εκπομπή και από την επικοινωνία που έχω με τους τηλεθεατές, οι ίδιοι δηλώνουν ότι πραγματικά όταν γνωρίζεις τα πράγματα και έχεις ενημερωθεί σωστά, τότε ο φόβος μετριάζεται όσο αφορά κάποια ασθένεια, κάποια πάθηση. Ξέρουμε ουσιαστικά τι έχουμε να περιμένουμε και τι να προσδοκούμε. Ακριβώς, ακριβώς. Και ειδικά για την αθυρωματική νόσο των αγκίων, που ουσιαστικά η καρδιά και τα αγκία αποτελούν ένα ενιαίο σύνολο, ασχέτως που το βλέπουν διαφορετικές ειδικότητες. Άλλωστε, εμείς με τους καρδιολόγους είμαστε πάντοτε συνδεδεμένοι. Παίζει μεγάλο ρόλο η πρόληψη, παίζει μεγάλο ρόλο η ενημέρωση, οι συνήθειες ζωής, γιατί αυτές είναι που θα καθορίσουν τελικά την ποιότητα ζωής και το κατά πόσο ένας ασθενής θα φτάσει στα δικά μας χέρια που λέμε ή δεν θα χρειαστεί να φτάσει ποτέ. Γιατί κάτι που δεν γνωρίζει ο πολλής κόσμος είναι ότι οι βλάβες που θα προκαλέσει κατά τη διάρκεια της ζωής του στα αγκία του είναι μη αναστρέψιμες. Τι σημαίνει αυτό? Ότι ό,τι κάνουμε, ό,τι κακό κάνουμε πάνω στα αγκία μας, αυτό θα το κουβαλάμε μια ζωή. Το μόνο που μπορεί να κάνει η ιατρική μέχρι στιγμής είναι να σταματήσει την εξέλιξη της νόσου, να τη διορθώσει φυσικά χειρουργικά, αλλά πιστέψτε με, ασχέτως που αυτή είναι η δουλειά μου, εγώ αυτό που συστήνω στους ασθενείς μου είναι η πρόληψη, ότι είναι πολύ καλύτερη από το να μπαίνουμε σε ιστορίες χειρουργείων ή οτιδήποτε άλλο. Θα ήθελα να σταθούμε στην πρόληψη, πριν πάμε να περιγράψουμε λίγο την πάθηση. Ουσιαστικά η πρόληψη σώζει. Η πρόληψη είναι η πιο οικονομική θεραπεία. Μπράβο. Έτσι δεν και είναι? Για το κράτος και για τον ασθενή και για όλους μας. Όταν όμως είμαστε νέοι και υγιείς, δεν έχουμε στο νου μας ότι μπορεί να νοσήσουμε από κάτι. Οπότε είμαστε άνετοι και χαλαροί. Μιλώντας λοιπόν για πρόληψη, τι θα πρέπει να γνωρίζουμε για να φυλάξουμε όσο το δυνατόν καλύτερα και υγιή τα αγκία μας? Ουσιαστικά, ας μιλήσουμε λίγο για το τι είναι τα αγκία. Μπορεί ο κόσμος να μην γνωρίζει. Όλοι ξέρουμε ότι είναι η καρδιά, είναι ο ομοίος που στέλνει το αίμα στην περιφέρεια. Αυτό πώς γίνεται με τα αγκία. Τα αγκία τα χωρίζουμε στις αρτηρίες και στις φλέβες. Οι αρτηρίες παίρνουν το οξυγονωμένο αίμα, το καλό αίμα, το πάνε σε όλους τους ιστούς του σώματος με ένα πολύ μεγάλο αγκείο που λέγεται αορτή, είναι το μεγαλύτερο αγκείο του ανθρωπίνου σώματος. Και από εκεί και πέρα, αφού χρησιμοποιηθεί από τα όργανα, από τον εγκέφαλο, από τα πόδια, από τους μυς, γυρίζει πίσω με τις φλέβες. Άρα λοιπόν τα αγκεία δεν είναι οι σωλήνες που μεταφέρουν ουσιαστικά την ενέργεια στο σώμα, αλλά δεν είναι απλοί σωλήνες, είναι ουσιαστικά κάποια πολύ έξυπνα σχεδιασμένα όργανα του ανθρωπίνου σώματος που έχουν ελαστικότητα, έχουν κάποιες ειδικές στιβάδες, έχουν μέσα έναν λίο χιτώνα, ο οποίος αυτός επιτρέπει στο αίμα, γιατί το αίμα δεν είναι σαν το νερό, είναι πηχτό που λέμε. Έχει δηλαδή κάποια έμορφα συστατικά, κάποια κύτταρα, τα οποία και επιτελεί πάρα πολλές λειτουργίες. Πέρα δηλαδή από την οξυγόνωση, πέρα από τη μεταφορά θρεπτικών ουσιών, συμμετέχει στην άμυνα, συμμετέχει σε πάρα πολλά πράγματα. Άρα λοιπόν έχει μεγάλη σημασία η λία στιβάδα των εσωτερικών κυττάρων, δηλαδή το εσωτερικό του σωλήνα αυτού που λέγεται αγκείο, να είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση, και για να μπορέσουμε αυτό να το κάνουμε και επίσης να διατηρείται η ελαστικότητα των αγκίων. Όταν αρχίζει ο άνθρωπος φυσιολογικά με τη γύρανση, ό,τι και να κάνουμε δυστυχώς, κάποια στιγμή τα αγκία μας θα αρχίσουν να σκληραίνουν. Αυτό που λέμε άθυροσκλήρυνση είναι ουσιαστικά μια διαδικασία χρονοβόρος, η οποία από τη μικρή ηλικία, δηλαδή ακόμα έχουν φανεί οι πρώτες
αλλαγές εμφανίζονται την παιδική ηλικία. Τόσο νωρίς. Ναι. Αλλά αυτό δεν σημαίνει κάτι. Ουσιαστικά για να εμφανιστεί κλινικό αποτέλεσμα θα χρειαστεί να κάνουμε πάρα πολύ. Ο οργανισμός είναι πολύ ανθεκτικός. Θα χρειαστεί να κάνουμε πάρα πολλές καταχρήσεις κι εμείς. Ουσιαστικά αυτό που γίνεται σε αυτή την νόσο που λέγεται αθυροσκλήνηση και νομίζω όλος ο κόσμος το ξέρει, περισσότερο βέβαια είναι γνωστό για τα αγκία της καρδιάς. Μιλάμε για τη στεφανία νόσο, την αθυροσκλήνηση, όπως και όλα. Αλλά αυτό γίνεται φυσικά παντού, σε όλα τα αγκία, είτε είναι μεγάλα είτε είναι μικρά. Είναι ότι σιγά σιγά τα αγκία με τις βλαπτικές ουσίες που μπορεί να βάλουμε εμείς στον οργανισμό μας και τις βλαπτικές συνήθειες, μία από τις οποίες είναι το πολύ πάχος, η καθιστική ζωή, η λήψη τροφών που είναι πλούσιες σε λιπαρά, επεξεργασμένες τροφές που μπορεί να φάμε, το άγχος και όλο το στρες που δημιουργεί στον οργανισμό με αποτέλεσμα την αυξημένη πίεση. Όλα αυτά μπορεί να βλάψουν αυτό το λίο χιτώνα που υπάρχει μέσα, με αποτέλεσμα και το ίδιο το αγκείο, με αποτέλεσμα το ίδιο το αγκείο να γίνεται σκληρό σαν πέτρα, να μαζεύει ασβέστη και πραγματικά όταν ανοίγουμε στο χειρουργείο σε πάρα πολλούς ασθενείς, το αγκείο πραγματικά έχει μετατραπεί σε ένα ασβεστωμένο σωλήνα. Είναι συγκλονιστικό. Ναι, όταν το βλέπουμε. Και αυτό το πράγμα, ειδικά μέσα, μπορεί να μαζέψει, όπως ακριβώς τα λούκια, ας πούμε, για παράδειγμα, των υδραυλικών ενός σπιτιού, να μαζέψει τόσο πολύ υλικό, το οποίο να κλείνει τη ροή του αγκείου και να μην μπορεί πλέον ο οργανισμός να μεταφέρει το αίμα, που είναι η πηγή της ζωής, ας πούμε, είτε στον εγκέφαλο είτε στα όργανα, κάνοντας τα αντίστοιχα συμπτώματα. Μία από αυτές τις εκφάνσεις της αθυρωμάτωσης είναι η στεφανία νόσος, που τη γνωρίζουν όλοι, και η οποία είναι πάντοτε θανατηφόρος, αν δεν προσεχτεί ιδιαίτερα, γιατί η καρδιά ουσιαστικά είναι η μηχανή του ανθρωπίνου σώματος. Ασφαλώς όμως, η ίδια η αθυρωμάτωση μπορεί να προκαλέσει και βλάβες σε άλλα όργανα, και αυτό το γνωρίζει ο πολλής κόσμος, ότι η προφύλαξη των αγκίων μας έχει μεγάλη σημασία για να μην πάθουμε εγκεφαλικό, για να μπορούμε να περπατάμε και να μην πάθουμε κάποια γάγκρενα, να μην πάθουμε προβλήματα στα νεφρά μας. Υπάρχουν πάρα πολλές εκφάνσεις, γιατί τα αγκία ουσιαστικά είναι η κινητήρια δύναμη, είναι από εκεί που παίρνει ενέργεια κάθε κομμάτι του οργανισμού μας. Δεν θέλω να τρομάξω, αλλά τα πράγματα μπορεί να γίνουν επικίνδυνα αν κάποιος δεν προσέχει και αν κάποιος έχει την προδιάθεση, ίσως δεν ξέρω και αν είναι κληρονομική αυτή. Εν μέρει ναι. Υπάρχουν διάφορες κληρονομικές καταστάσεις, οι οποίες μπορούν να μας δημιουργήσουν μια μεγαλύτερη προδιάθεση, όπως για παράδειγμα, ας πούμε, μια κατάσταση π.χ. πολύ συχνή που είναι συγγενής υπερλιπιδαιμία. Αυτό τι σημαίνει? Ότι έχουμε μια προδιάθεση γραμμένη στο γονιδίωμά μας να αυξάνεται η χολυστερίνη μας, να αυξάνονται τα τριγλικερίδια. Αυτά δεν μας δίνουν κάποια συμπτώματα. Δυστυχώς. Όταν θα αρχίσουν να παίρνουν τα συμπτώματα, ένας ασθενής, πολύ συχνά βλέπω ασθενείς που είναι 60-70 ετών και λένε: γιατρέ, εγώ δεν πήγα ποτέ σε γιατρό, δεν είχα ποτέ πρόβλημα. Πώς είναι δυνατόν να μου λες ότι αυτή τη στιγμή έχει βουλώσει όλη μου αρτηρία? Τα συμπτώματα υπάρχουν. Άλλοι ασθενείς τα δίνουν ιδιαίτερη σημασία, άλλοι δεν τα δίνουν σημασία. Αυτό που είναι γνωστό και αυτό μάλλον που πρέπει να κάνουμε ώστε να αφυπνίσουμε το κοινό είναι ότι έχει μεγάλη σημασία ένας τακτικός έλεγχος από καρδιολόγο και ένα check-up τουλάχιστον σε έναν άντρα άνω των 60 ετών που δεν έχει καπνίσει ποτέ και άνω των 55 καπνιστή, θα πούμε για το κάπνισμα, να γίνεται μια φορά check-up από αγγειολόγο. Να γίνεται δηλαδή μια κλινική και παρακλινική εξέταση των αγκίων, όλων των αγκίων του σώματος. Είτε έχουν δώσει συμπτώματα, ασφαλώς όταν δώσουν συμπτώματα, ναι. Αυτά που λέω δεν είναι δικές μου θεωρίες, είναι θεωρίες οι οποίες έχουν βγει από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας και πρέπει να αφυπνίσουμε το κοινό, γιατί πλέον οι παθήσεις των αγκίων θεραπεύονται. Δεν είμαστε 20-30 χρόνια πριν που δεν ξέραμε τι να κάνουμε. Η ειδικότητα αυτή είναι μια καινούργια σχετικά ειδικότητα και έχει υποφεληθεί πάρα πολύ από τις τεχνολογικές εξελίξεις των τελευταίων 10-15 ετών. Εξαιρετικά. Και αυτό δίνει πολλές ελπίδες βεβαίως και για ταχύτερη ανάρρωση και για ακόμη καλύτερη ποιότητα ζωής του ασθενούς. Γιατρέ, θέλω λίγο να μείνουμε στο θέμα της υψηλής χολυστερίνης. Είναι πραγματικά ένας δραματικός δείκτης αυτός για να μας κάνει να ανήκουμε στη λίστα? Δραματικός δεν θα το έλεγα. Ουσιαστικά, οι παράγοντες κινδύνου που θα επηρεάσουν την πορεία της αθυροσκλήνησης, γιατί η αθυροσκλήνηση, όπως είπαμε, είναι μια πορεία προδιαγεγραμμένη. Ένας άνθρωπος ο οποίος θα κάνει τα πάντα καλά, απλά θα φτάσει βέβαια να ζήσει 100, 120 χρόνια, 130, τόσο είμαστε γραμμένοι να ζήσουμε, αλλά ουσιαστικά δεν θα έχει τα προβλήματα που θα έχει ένας άνθρωπος ο οποίος θα έχει όλους αυτούς τους παράγοντες κινδύνου. Ένα από τα στοιχεία που κάνουν την νόσο να εξελίσσεται πιο γρήγορα είναι
η αυξημένη χολυστερίνη. Η αυξημένη χολυστερίνη ουσιαστικά δημιουργεί κάποιους κρυστάλλους οι οποίοι εναποτίθενται στο ενδοθήλιο των Αγίων με αποτέλεσμα να δημιουργούν μια διαδικασία που λέγεται αθήρωμα. Η αθυρωματική πλάκα, προσλαμβάνοντας αυτή την κακής ποιότητας χολυστερίνη, γιατί υπάρχει και καλής ποιότητας χολυστερίνη, high density, η οποία αφαιρεί αυτή την ουσία. Και παραδόξως και ουσιαστικά αυτή μπορεί να αυξηθεί πέρα από τα φάρμακα και με μια γυμναστική. Με μια τακτική γυμναστική μπορεί ένας άνθρωπος να αυξήσει την HDL, να την κάνει πάνω από 60 και αφαιρείται ένας παράγοντας κινδύνου. Άλλα όμως πράγματα επίσης είναι ο σακχαρός διαβήτης, ο οποίος είναι γενετικά προδιαγεγραμμένος και υπάρχει μια προδιάθεση σε ένα μεγάλο κομμάτι του πληθυσμού. Ο σακχαρός διαβήτης επίσης ταλαιπωρεί πάρα πολύ τα αγκία. Είναι η υπέρταση που αν δεν την προσέχουμε, η ίδια υπέρταση, επειδή ταλαιπωρεί πολύ περισσότερο το τείχημα των αγκίων, επάγει, δηλαδή προωθεί την αθυροσκλήρυνση. Όλες αυτές οι καταστάσεις, αν δεν προσεχθούν, θα μας οδηγήσουν πιο γρήγορα στον αγκιοχειρουργό και ιδιαίτερα αν δεν προσέξουμε τα συμπτώματα. Άρα, το βασικότερο κομμάτι είναι η πρόληψη. Προσέχουμε δηλαδή τον εαυτό μας όταν δεν έχουμε συμπτώματα, κοιτάμε, ελέγχουμε τακτικά το ζάχαρό μας, ελέγχουμε την πίεση, ελέγχουμε να δούμε τη χολυστερίνη μας, γιατί όλοι αυτοί είναι σιωπηροί παράγοντες. Δεν δίνουν συμπτώματα. Πολλοί κόσμος λέει ότι θα κοιτάξω την πίεση γιατί έχω πονοκέφαλο. Σπάνια επίσης προκαλεί πονοκέφαλο. Η πίεση μπορεί να είναι σιωπηλή για χρόνια από τη ζωή μας. Αυτό είναι το πιο επικίνδυνο από όλα. Μπράβο. Και οι άνθρωποι να μην το δώσουν σημασία. Επίσης, θα πρέπει κάποιος να κοιτάει τη διατροφή του σωστά. Δηλαδή, τι θέλω να πω. Ένας άνθρωπος που έχει γενετική προδιάθεση να κάνει διαβήτη. Ποιος είναι αυτός? Συνήθως αυτός που έχει συγγενείς πρώτου βαθμού, οι οποίοι έχουν διαβήτη. Αν αυτός ο άνθρωπος λοιπόν δεν τρέφεται σωστά, και τι σημαίνει σωστά, να τρώει μεγάλες ποσότητες φαγητού, πάρα πολλούς υδατάνθρακες, απλούς, δηλαδή βρασμένα, μακαρόνια, ψωμιά, όλα αυτά, να τα τρώει σε μεγάλες ποσότητες, εξαντλεί το πάγκρεάς του. Το πάγκρεας είναι αυτό που εκκρίνει την ινσουλίνη. Η ινσουλίνη είναι αυτή που βάζει τη γλυκόζη μέσα στα κύτταρα. Με αποτέλεσμα, με διάφορες διαδικασίες, να φτάνουμε σε μια κατάσταση όπου και ο οργανισμός πεινάει και ο οργανισμός δεν έχει τη δυνατότητα να βάλει τη ζάχαρη μέσα στα κύτταρα και με αποτέλεσμα να δημιουργείται ένας φαύλος κύκλος του σακχάρου. Επομένως, αυτούς τους παράγοντες, αν τους προσέξουμε πριν φτάσουμε στο σημείο να πάθουμε, για παράδειγμα, θα σου φυλάξει ένα εγκεφαλικό, δεν θα το πάθουμε ποτέ. Τώρα, βέβαια, μια άλλη μεγάλη ιστορία είναι πώς ένας ασθενής θα αναγνωρίσει τα συμπτώματα. Πάμε να δούμε τα συμπτώματα, λοιπόν. Τι πρέπει να μας ανησυχήσει, να μας θορυβήσει. Λοιπόν, όσον αφορά την αθυροσκλήρυνση, είπαμε ότι, για παράδειγμα, ο περισσότερος κόσμος γνωρίζει τα συμπτώματα της καρδιάς. Ο πόνος στο στήθος, το μούδιασμα, όταν κοιμόμαστε με πάρα πολλά μαξιλάρια, όταν δεν μπορούμε να φουσκώνουμε όταν πάμε να περπατήσουμε, όλα αυτά είναι σημάδια, ας πούμε, της χαλασμένης, να το πούμε έτσι, μηχανής που λέγεται καρδιά. Τι γίνεται όμως με τα αγκία? Στα αγκία, αν πάρουμε για παράδειγμα τις καροτίδες. Οι καροτίδες είναι τα κυριότερα αγκαία αιμάτωση στον κεφάλο. Ο εγκέφαλος είναι αυτό που είμαστε. Ουσιαστικά είναι το ίδιο μας το είναι και αιματώνεται κυρίως από τις καροτίδες και δύο άλλες αρτηρίες που λέγονται σπονδυλικές. Αυτές οι καροτίδες λοιπόν πολλές φορές εμφανίζουν κάποιες στενώσεις, ιδιαίτερα στο σημείο του διχασμού τους που είναι κάπου στη μέση του λαιμού. Εκεί πέρα, ακριβώς όπως ένα ποτάμι χωρίζεται σε δύο μικρότερα, δημιουργείται αυτό που λέμε στροβιλώδης ροή. Να έχουμε την έννοια του ποταμού στο μυαλό για να καταλάβουμε λίγο πώς συμπεριφέρεται το αίμα. Σε όλα αυτά τα σημεία λοιπόν που δημιουργούνται στροβιλώδης ροή και διαταραχές της ροής του αίματος, μπορεί να δημιουργηθεί αθυρωμάτωση και αθυροσκλήρυνση. Και αυτό είναι σαν να υπάρχουν κάποια εμπόδια, κάποια σκουπίδια που κλείνουν την αρχή του αγκίου που πηγαίνει να αιματώσει τον εγκέφαλο. Ο εγκέφαλος, επειδή είναι ένα πολύ ευαίσθητο όργανο, δεν αντέχει εύκολα σε πτώση της πίεσης ή σε μειώσεις του αίματος. Και έτσι κάνουμε αυτό που λέμε ισκαιμικά εγκεφαλικά. Τι έχει αποδειχθεί τα τελευταία χρόνια? Ότι ένας ασθενής που δεν έχει συμπτώματα, ασχέτως που μπορεί να έχει μια στένωση στην καροτίδα πολύ μεγάλη, αυτό λέγεται ασυμπτωματική νόση των καροτίδων, μπορεί να εμφανίσει, και συνήθως γίνεται πριν να εμφανίσει το κεφαλικό, αυτό που λέμε δηλαδή εγκεφαλικό, που το ξέρει ο άνθρωπος, που δεν μπορεί να περπατήσει, που δεν μπορεί να μιλήσει, ή που μένουν και πολλοί στο κρεβάτι τους και είναι ότι χειρότερο και για τον ίδιο και για το. Είναι μια αναπηρία. Είναι μια αναπηρία και πιστεύω είναι ότι τις χειρότερες παθήσεις που μπορεί να πάθει κάποιος άνθρωπος. Πριν το πάθει αυτό, μπορεί να έχει κάποια άλλα συμπτώματα. Αυτά τα συμπτώματα πολλοί δεν τα δίνουν σημασία. Τι είναι αυτό, για παράδειγμα? Να ξυπνήσουμε το πρωί και να νιώθουμε το χέρι μας ότι δεν μπορούμε να το κουνήσουμε, να είναι λίγο μουδιασμένο και μετά να περάσει σε 5 λεπτά. Αυτό λέγεται
παροδικό ισκαιμικό κεφαλικό. Σοβαρά μιλάτε. Θα μπορούσε να μην είναι αυτό, αλλά φυσικά θέλει να το δει ένας ειδικός, να δει τι ήταν αυτό. Ή επίσης ένα πολύ κοινό σύμπτωμα, που ουσιαστικά είναι ο πρόδρομος ενός επερχόμενου κεφαλικού, είναι εκεί που είμαστε και βλέπουμε τηλεόραση, για παράδειγμα, έρχεται κάτι σαν κουρτίνα ακριβώς πάνω από το μάτι μας. Και ενώ τα βλέπουμε σαν να είναι πίσω από μια κουρτίνα. Αυτό κρατάει 1-2 λεπτά και φεύγει. Αυτό τι είναι? Είναι ένα μικρό έμβολο, ένας μικρός θρομβάκι που έχει φύγει και έχει εμβολήσει την οφθαλμική αρτηρία πίσω ακριβώς από το μάτι. Και αυτό φεύγει, διαλύεται, το διαλύει ο ίδιος ο οργανισμός. Αλλά τι έχει αποδειχθεί από τεράστιες μελέτες που έχουν γίνει τα τελευταία χρόνια και στην Αμερική και στην Ευρώπη, ότι όταν αρχίζει να συμπεριφέρεται έτσι η αθυρωματική πλάκα, πλέον χαρακτηρίζεται ασταθής. Δηλαδή, είναι πλέον μαλακή και με τη ροή του αίματος μπορεί να φεύγουν υλικά από την ίδια πλάκα ή να δημιουργείται θρόμβος πάνω στην πλάκα, ο οποίος αποκολλάται και όπου πάει. Κατάλαβα. Ουσιαστικά, γιατρέ, αυτό που καταλαβαίνω είναι ότι μπορεί στην διάρκεια της ημέρας ή κάποιας χρονικής περίοδου άτομα να παθαίνουν εγκεφαλικά μικρά, χωρίς να το καταλαβαίνουν ουσιαστικά. Άρα αυτό είναι ένα προειδοποιητικό καμπανάκι. Ναι, να μην τα δίνουν σημασία, και έχει αποδειχθεί ότι όταν κάνεις τέτοια πράγματα, οι ασθενείς που έχουν ψαχθεί, που είχαν εγκεφαλικό μεγάλο και πρόβλημα στην καροτίδα, γιατί δεν προέρχονται όλα τα εγκεφαλικά από την καροτίδα, τα περισσότερα μάλιστα προέρχονται από αριθμίσεις της καρδιάς. Ένα 20% αυτών προέρχεται. Απλά τι είναι το διαφορετικό? Ότι όταν η καροτίδα είναι υπεύθυνη, θεραπεύεται. Το χειρουργείο, δηλαδή, η επέμβαση, είτε γίνει stent είτε γίνει χειρουργείο, είναι ρουτίνα. Ουσιαστικά πλέον αποφράσεις την αρτηρία και αφήνεις ελεύθερη τη ροή του αίματος στη συνέχεια. Ναι, ουσιαστικά αφαιρούμε όλη την αθυρωματική πλάκα και κάνουμε την αρτηρία σαν να είναι καινούργια. Επομένως δεν ξαναβουλώνει ποτέ. Αλλά το θέμα είναι να έρθει ένας ασθενής ο οποίος θα βοηθηθεί από αυτό. Δηλαδή να τον βρει πριν πάθει το μεγάλο κεφαλικό. Γιατί μετά δεν έχει και κανένα νόημα. Αν είναι ο άλλος ανάπηρος, δεν έχει κανένα νόημα να πας να κάνεις κάτι. Θα δώσουμε όλες τις λεπτομέρειες και στη συνέχεια. Πάμε σε χωρικούς, φίλες και φίλοι. Σε λίγα δευτερόλεπτα είμαστε και πάλι μαζί. Η υγρασία, η αλλαγή του καιρού, ο χρόνος καταστρέφουν το κολαγόνο του οργανισμού σου. Αναπλήρωσε το τώρα με το Collagen Proactive. Collagen Proactive, το νούμερο 1 κολαγόνο. Ο σύγχρονος τρόπος ζωής απαιτεί όλο και περισσότερο μέγιστες αποδόσεις. Ξεπεράστε όλες τις προκλήσεις με το νέο Centrum Performance. Μια πλήρης πολυβιταμίνη με αυξημένα επίπεδα βιταμινών Β, ginseng και ginkgo biloba. Προσφέρει έξτρα ενέργεια και βοηθά στη διατήρηση της καλής πνευματικής λειτουργίας. Για μέγιστη απόδοση κάθε μέρα, νέο Centrum Performance. Πάμε να δώσουμε συνέχεια, κυρίες και κύριοι, και γιατρέ, σε αυτό το σημείο θα ήθελα να δούμε λίγο κάποια πράγματα όσο αφορά στη διάγνωση στο θέμα της καροτίδας. Επειδή πραγματικά είναι κάτι που πρέπει να μας ανησυχήσει, να μας κινητοποιήσει, πόσο μάλιστα όταν κάποιος έχει κάποια από τα συμπτώματα που μας είπατε. Μπορεί κάποιος παθολόγος, μπορεί και ο καρδιολόγος ασφαλώς, μπορεί να βάλει μια υποψία κάποιας σημαντικής στένωσης στην καροτίδα, απλά βάζοντας ένα ακουστικό. Σε κάποιες περιπτώσεις έχει αποδειχθεί ότι η ροή του αίματος προκαλεί έναν ήχο, το οποίο μπορεί να το ακούσει ο γιατρός και να πει ότι μήπως έχουμε κάτι εδώ. Βέβαια, έχει αποδειχθεί ότι ακόμα και ήχο να μην κάνει, μπορεί να υπάρχει μια απελητική στένωση η οποία είναι σιωπηλή, χωρίς να το ακούσουμε. Άρα, επί της ουσίας, αυτό που χρειάζεται και βάζει την πρώτη διάγνωση είναι ένα τρίπλεξ, που το λέμε. Τρίπλεξ καροτίδων. Με το τρίπλεξ καροτίδων είναι μια ανώδυνο σχετικά φθηνή εξέταση, στην οποία ο ασθενής ουσιαστικά κάνει έναν υπέρηχο στο ύψος των καροτίδων, όπου μας δίνει πάρα πολλά στοιχεία, όπως το βαθμό της στένωσης και το είδος της πλάκας. Δηλαδή, αν η πλάκα είναι μαλακή ή σκληρή. Όσο πιο σκληρή είναι μια πλάκα, τόσο πιο δύσκολο είναι να σπάσει κάτι, αν και όχι αδύνατο, γιατί μπορεί να γίνει σε κάθε περίπτωση. Επίσης, και ο βαθμός της στένωσης παίζει μεγάλο ρόλο. Από εκεί και πέρα, σε κάθε περίπτωση, θα πρέπει ο ασθενής, με τα αποτελέσματα που έχει, να εξεταστεί από κάποιον αγγειολόγο, αγγειοχειρουργό δηλαδή συγκεκριμένα. Το αγγειολόγος δεν είναι ειδικότητα, είναι σαν τίτλος στα πλαίσια της ειδικότητας, για να δούμε αν χρειάζεται ο ασθενής καταρχάς να προχωρήσει σε επέμβαση ή προλαβαίνουμε να δώσουμε απλά την best medical treatment, την καλύτερη θεραπευτική αγωγή. Έχουν βγει οδηγίες, αυτά δεν είναι στην τύχη, δεν είναι σε κάθε ασθενή. Έχουν βγει οδηγίες και οι οποίοι λένε ότι, για παράδειγμα, μια στένωση η οποία δεν έχει ξεπεράσει ακόμα το 70% μπορεί απλά να παρακολουθηθεί. Και τι σημαίνει να παρακολουθεί? Να κοιτάξουμε πλέον αυτά που λέγαμε πριν. Πλέον με φαρμακευτική αγωγή φυσικά, το ζάχαρο, να παρακολουθήσουμε την αρτηριακή υπέρταση, να παρακολουθήσουμε τη χολυστερίνη, ακόμα και